έγινε τελικά? Αυτό που ανακαλύφθηκε ήταν ότι ανακαλύψαμε ένα άλλο β-λακταμικό αντιβιωτικό που είναι το κλαβουλανικό οξύ. Γιατί και το κλαβουλανικό οξύ τι είναι? Είναι και αυτό ένα β-λακταμικό αντιβιωτικό. Το οποίο διαπιστώθηκε όταν το μελέτησαν ότι αυτό είχε την ιδιότητα να αναστέλει τις β-λακταμάσεις. Δηλαδή να καταναλύσκεται η β-λακταμάση για να καταστρέψει το κλαβουλανικό οξύ και να αφήνει την αμπικιλίνη ελεύθερη, ήσυχη, ή την αμοξικιλίνη ήσυχη. Με αποτέλεσμα αυτός ο συνδυασμός να μπορεί να σκοτώνει μικρόβια που παράγουν β-λακταμάσεις. Και σαν να μην παράγουν β-λακταμάσεις δηλαδή. Με καταλάβατε? Άρα λοιπόν η αμοξικιλίνη με το κλαβουλανικό οξύ τώρα σκοτώνουν και όσα παράγουν β-λακταμάσεις. Όσα όμως έχουν γίνει ανθεκτικά με PBP δεν τα σκοτώνει. Γιατί το PBP είναι άλλος μηχανισμός. Και έτσι τώρα έχουμε σταφυλοκόκκους για παράδειγμα. Υπάρχουν και τα αντισταφυλοκοκικά φάρμακα. Οι αντισταφυλοκοκικές πενικυλίνες που είναι 3-4 περίπου, αυτές είχαν την ιδιότητα να σκοτώνουν μόνο γραμμθετικά μικρόβια, αλλά να αντέχουν στην β-λακταμάση του σταφυλοκόκκου. Επίσης, αυτό το κλαβουλανικό οξύ που βάλαμε δίπλα στην αμοξικιλίνη κατέστησε και το Augmentin το κατέστησε αντισταφυλοκοκικό φάρμακο. Διότι ο σταφυλόκοκκος ήταν ανθεκτικός χάρη στη β-λακταμάση που παρήγαγε. Καταλάβαμε. Άρα λοιπόν τώρα που, δεν παράγεται, που υπάρχει το κλαβουλανικό οξύ μαζί με την αμοξικιλίνη, αυτά όλα τα σκοτώνουμε. Έλα όμως που ο σταφυλόκοκκος πονήρεψε ακόμα πιο πολύ και άρχισε να φτιάχνει και PBPs. Και έτσι αποκτήσαμε τώρα τα λεγόμενα methicillin resistant σταφυλοκόκκους, το MRSA δηλαδή, που έγινε της μόδας τώρα, ενώ παλιότερα δεν υπήρχαν τέτοια μικρόβια. Συνεπώς έχουμε σταφυλοκόκκους ευαίσθητους στην πενικυλίνη, σταφυλοκόκκους ανθεκτικούς στην πενικυλίνη, ευαίσθητους στη μεθικυλίνη και σταφυλοκόκκους που είναι ανθεκτικά σε όλα αυτά. Όταν κάποιο μικρόβιο παράγει β-λακταμάση, είναι ανθεκτικό σε όλες τις πενικυλίνες που είναι ευαίσθητες στις β-λακταμάσεις. Ένα μικρόβιο που παράγει β-λακταμάση είναι ανθεκτικό σε όλα αυτά τα φάρμακα. Εκτός και αν έχει κλαβουλανικό οξύ δίπλα του. Συμφωνεί? Εκτός τώρα από το κλαβουλανικό οξύ, ανακαλύφθηκαν και άλλα τέτοια σαν το κλαβουλανικό οξύ, όπως είναι η σουλβακτάμι και όπως είναι το άλλο που είναι με την πιπηρακυλίνη, η ταζοβακτάμι. Άρα λοιπόν υπάρχουν τουλάχιστον 3 τέτοια στο εμπόριο που ανάλογα με την κάθε εταιρεία για να μην χρησιμοποιεί τις διπλανείς της, έφτιαχνε τη δικιά της. Περίπου ίδια είναι αυτά. Μη σας μπερδεύουν αυτά και πρέπει να τα θυμάστε έτσι. Θα θυμάστε ότι αυτά όλα περίπου τον ίδιο μηχανισμό έχουν. Και έτσι η πιπερακυλίνη που ήταν η πιο ευρέως φάσματος πενικυλίνη από τις πενικυλίνες, όταν τις βάλαν και την ταζομπακτάμι δίπλα, έγινε ένα πολύ ισχυρό φάρμακο, το οποίο σκοτώνει μια πολύ μεγάλη γκάμα μικροβίων και αναεροβίων γκραμμαρνητικών που ζουν στο έντερό μας, τα οποία βέβαια χάρη στη β-λακταμάση γίνανε ανθεκτικά. Αλλά αυτά όλα δεν σκοτώνουν εκείνα που με τα PBPs γίνανε ανθεκτικά. Αυτά περί πενικυλινών. Πάμε στις κεφαλοσπορίνες. Οι κεφαλοσπορίνες, όταν πρώτα ανακαλύφθηκαν, ήταν φάρμακα τα οποία σκοτώνανε μόνο γραμμθετικά και ελάχιστα γραμμαρνητικά. Σαν την αμοξικιλίνη και ίσως χειρότερα. Αλλά είχαν ένα πλεονέκτημα. Το πλεονέκτημα ήταν ότι αντέχανε στην β-λακταμάση που φτιάχνει ο σταφυλόκοκκος. Άρα ήταν και αντισταφυλοκοκικά φάρμακα. Το καταλάβαμε? Αυτά λοιπόν τα ονομάσαμε πρώτης γενιάς κεφαλοσπορίνες. Οι δεύτερες γενιές κεφαλοσπορίνες ήταν οι κεφαλοσπορίνες εκείνες που διατήρησαν περίπου τη δράση της πρώτης γενιάς, αλλά είχαν καλύτερη δράση στα γραμμαρνητικά. Δηλαδή σκοτώναν πιο πολλά κολοβακτηρίδια, σκοτώναν αιμόφυλο ινφλουέντζα, σκοτώναν κάποιες κλεμψιέλες, κάποιες σεράτιες, κάποια γραμμαρνητικά εν πάση περιπτώσει. Αλλά ποτέ αυτά τα φάρμακα δεν ήταν καλά για τον εντερόκοκκο. Εντερόκοκκος και κεφαλοσπορίνες διαζύγιο. Καμία δράση οι κεφαλοσπορίνες στον εντερόκοκκο. Μπορεί in vitro να σας δίνουν ευαισθησία, αλλά ποτέ να μην δώσετε κεφαλοσπορίνη σε λίμωξη από εντερόκοκκο, θα αποτύχετε. Το ίδιο επίσης μην δώσετε κεφαλοσπορίνη πρώτης ή δεύτερης γενιάς για τη σαλμονέλα ή για τη σιγκέλα. Τρίτης γενιάς μόνο δουλεύουν σε αυτές τις καταστάσεις. Τώρα, η δεύτερη γενιά λοιπόν σας είπα ποια είναι η διαφορά της με τις πρώτες. Η τρίτης γενιάς, αυτές μπορεί να τις διακρίνει κανείς σε 3 υποομάδες, A, B, C. Η A είναι αυτή που είναι τρίτης γενιάς μεν, αλλά σκοτώνει πολύ καλά τα γραμμθετικά. Προσέξτε, δεν σκοτώνει την ψευδομονάδα. Αυτό είναι A. Ό,τι κεφαλοσπορίνη της γενιάς σκοτώνει πολύ καλά τα γραμμθετικά, δεν σκοτώνει την ψευδομονάδα, είναι τρίτης γενιάς Α.
ό,τι σκοτώνει την ψευδομονάδα αλλά δεν σκοτώνει τα γκραμ θετικά είναι Β. Και ό,τι σκοτώνει και αυτά και τα άλλα, τα σκοτώνει όλα, είναι Γ. Ή τέταρτης γενιάς, όπως θέλουν να τα λένε αυτοί που τα ανακάλυψαν. Και αυτά ποια είναι τώρα? Η κεφοταξίμη και η κεφτριαξόνη είναι τρίτης γενιάς Α. Δηλαδή σκοτώνουν πολύ καλά τα γκραμ θετικά, αλλά όχι ψευδομονάδα. Πώς τη λένε οι άλλοι της Γκλάξο, πες την. Η κεφταζιδίμη σκοτώνει καλά την ψευδομονάδα, δεν σκοτώνει καλά τα γκραμ θετικά καθόλου. Ξεχάστε την τα γκραμ θετικά. Και μετά έχουμε την κεφιξίμη, μπράβο, την κεφιξίμη, η οποία σκοτώνει πολύ καλά και τα γκραμ θετικά και την ψευδομονάδα. Αυτά περί κεφαλοσπορινών, κλείσαμε και με τις κεφαλοσπορίνες. Πάμε στις η μοναδική μονοπακτά που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά είναι η αστρεονάμη. Τι πλεονεκτήματα ή μειονεκτήματα, γιατί αυτά μπορεί να δει κάποιος από τη μια γωνιά και να λέει πλεονέκτημα, από την άλλη μεριά λέει για μειονέκτημα. Οι μονοπακτάμες έχουν το πλεονέκτημα ή μειονέκτημα ότι σκοτώνουν μόνο γκραμ αρνητικά, αν είναι γκραμ θετικό δεν το σκοτώνει, δεν το αγγίζει. Και μόνο αερόβια. Αν το μικρόβιο είναι αναερόβιο δεν το σκοτώνει. Αν το μικρόβιο είναι γκραμ θετικό δεν το σκοτώνει. Είναι γκραμ αρνητικό και αερόβιο το σκοτώνει. Το καταλάβαμε? Αυτό είναι πλεονέκτημα, γιατί η χλωρίδα ξέρετε περίπου πώς θα δουλέψει αυτό το φάρμακο. Έχει πιο συγκεκριμένο και πιο σαφές φάσμα, οπότε ξέρετε πότε θα το δώσετε, πότε όχι. Αυτό είναι πλεονέκτημα. Από την άλλη μεριά λέει ο άλλος, εγώ το προτιμούσα να είναι ευρέως φάσματος. Το καταλάβαμε? Και πάμε τώρα στις καρβαπενέμες. Αυτές είναι δύο ουσιαστικά που κυκλοφορούν στην Ελλάδα. Είναι η μέροπενέμη και η ημιπενέμη. Αυτές οι δύο λοιπόν υπάρχουν. Η μέροπενέμη έχει το πλεονέκτημα ότι μπορεί να δίνεται και για μηνυγκίτιδα, διότι αυτή δεν κάνει σπασμούς αν κάνει μεγάλες συγκεντρώσεις. Ενώ η ημιπενέμη έχει το μειονέκτημα ότι αν έχετε μηνυγκίτιδα και τη δώσετε, επειδή ο φραγμός των μηνύγκων τότε είναι λιγάκι πιο χαλαρός, όταν μπει σε μεγάλες ποσότητες στο εγκεφαλωτικό υγρό και οι συγκεντρώσεις στο εγκεφαλωτικό υγρό είναι ανεβασμένες, τότε μπορεί να κάνει σπασμούς. Και αυτός είναι ο λόγος που αποφεύγεται μόνο για αυτή την κατάσταση. Αλλιώς το φάσμα τους λίγο πολύ είναι όμοιο, είναι δύο εξαιρετικά καλά φάρμακα, αλλά είναι φάρμακα τελευταίας καταφυγής. Γιατί έχουν πολύ ευρύ φάσμα και δεν πρέπει να τα καταστρέψουμε χρησιμοποιώντας τα καθημερινά, πρέπει να τα έχουμε φυλαγμένα για να θεραπεύσουμε εκείνες τις περιπτώσεις που δεν μπορούμε να κάνουμε καλά με άλλα φάρμακα. Οκ. Τελειώσαμε με τα β' λακταμικά όλα. Έχουμε χρόνο να πούμε ή τελειώσαμε? Η μονοπακτάμη ποια είναι? Η αστρεονάμη. Πάμε στις αμινογλυκοσίδες να πούμε δύο κουβέντες. Εσύ κουράστηκες και νίσταξες. Να σου πω ένα ανέκδοτο να ξυπνήσεις. Λοιπόν, ένα ανέκδοτο που άκουσα είναι αιγυπτιακό ανέκδοτο, αλλά θα σας το μεταφράσω στα ελληνικά. Ακούς Δεσποινής? Άκουσα το ανέκδοτο. Λοιπόν, ένας τύπος Αιγύπτιος παντρεύτηκε μια Αιγυπτία και πήγαν να ζήσουν στη Σουηδία που τον είδε. Αυτός δούλευε στη μια πρεσβεία. Στην πρεσβεία, μάλλον την Αιγυπτιακή. Τον πήγαν λοιπόν στη Σουηδία. Λοιπόν, αυτός κάθε πρωί έφευγε, πήγαινε στη δουλειά του, γύριζε το βράδυ, ταλαιπωρημένος, κουρασμένος κτλ. Μετά από 9-10 μήνες γεννάει η γυναίκα του ένα κατάξταθο γαλανομάτικο παιδί. Το βλέπει αυτός, λέει: τι αυτό είναι γυναίκα, τι νοσή είναι αυτό το παιδί? Λοιπόν, λέει αυτή, κύριε, δεν είναι, λέει, ξέρετε ότι όταν βλέπεις κάτι και το επιθυμείς όταν είσαι έγκυος, λέει η λαϊκή παροιμία, το αποκτάς. Οπότε λέει, όλη μέρα λέει, έλπιζε, σίγουρα στο μπαλκόνι έβλεπα, Σουηδός πέρναγε, Σουηδός γύρναγε, με το να το βλέπω συνέχεια, λέει, το έκανα. Οπότε αυτός το δέχτηκε, εντάξει. Μετά φεύγουν από εκεί, τους μεταθέτουν κάτω στην Αφρική. Πάνε στην Αφρική, πάλι αυτός το κάθε πρωί στη δουλειά του, το βράδυ επέστρεφε. Ξαφνικά μετά από 9 μήνες πάλι γεννάει η γυναίκα του ένα κατάμαυρο, πίσα παιδί. Τι σου γυναίκα, τι να σου κάνω, λέει, συλλήψεις όλη μέρα, εγώ στεκόμουν στο μπαλκόνι, πέρναγε μαύρος από εδώ, πέρναγε μαύρος από εκεί, το έβλεπε, συνέχεια γέννησα μαυράκι.